Καλώς ήρθατε στο Lupuskin Tutorial 5. Σε αυτό το μάθημα θα μάθετε πώς να δημιουργείτε ένα ορθοφωτογράφημα, μια ακριβής ως προς την κλίμακα εικόνα σε σχέση με ένα επίπεδο προβολής. Πρώτα, κατεβάστε τα δεδομένα για αυτό το μάθημα από τον σύνδεσμο που παρέχεται στην περιγραφή του βίντεο. Στη συνέχεια, εισάγετε τα δεδομένα στο Lupuskin, σύροντας και αποθέτοντας τον φάκελο που τα περιέχει στο αριστερό τμήμα της οθόνης. Ανοίξτε και τα δύο laser scans και τοποθετήστε τα δίπλα-δίπλα πατώντας το κουμπί για κάθετη παράθεση. Θα παρατηρήσετε ότι ένα τμήμα του πίσω τοίχου είναι κρυμμένο από έναν στήλο σε κάθε σάρωση. Κλείστε τη σάρωση 6. Όπως εξηγήθηκε στο μάθημα 1, βήμα 5, πρέπει να οριστεί ένα επίπεδο προβολής για να υπολογιστεί ένα ορθοφωτογράφημα. Σε αυτό το παράδειγμα, το επίπεδο προβολής θα δημιουργηθεί με μεγαλύτερη ακρίβεια χρησιμοποιώντας το παράθυρο διαλόγου ρυθμισμένο επίπεδο. Ανοίξτε το παράθυρο διαλόγου ρυθμισμένο επίπεδο και ενεργοποιήστε τη λειτουργία Region Grow. Ορίστε την ανοχή στα 2 εκατοστά και ρυθμίστε το βήμα στο 5 χρησιμοποιώντας τη ροδέλα του ποντικιού. Ενεργοποιήστε το κουμπί «Καθορισμός μεμονωμένων σημείων» και επιλέξτε ένα σημείο σε κάθε πλευρά του στήλου στον πίσω τοίχο στη σάρωση 7. Κάντε κλικ στο «Υπολογισμός». Με ενεργοποιημένη τη λειτουργία Region Grow, το Lupuskin θα αναζητήσει όλα τα σημεία με βήμα 5 που βρίσκονται εντός ανοχής CM από το ρυθμισμένο επίπεδο. Το επίπεδο θα προσαρμόζεται σταδιακά στα νέα σημεία που εντοπίζονται. Μετά τον υπολογισμό, τα εντοπισμένα σημεία θα εμφανιστούν στο επιλεγμένο χρώμα στην προβολή 2 διαστάσεων. Χρησιμοποιήστε το κουμπί εισαγωγής για να προσθέσετε το υπολογισμένο ρυθμισμένο επίπεδο στην τρισδιάστατη προβολή. Στη συνέχεια κλείστε το παράθυρο διαλόγου και τη σάρωση 7. Για να κατανοήσετε καλύτερα πού βρίσκεται το επίπεδο, οπτικοποιήστε τις σαρώσεις 6 και 7 ως νέφος σημείων. Ανοίξτε το παράθυρο διαλόγου νέφους σημείων, ορίστε το βήμα στο 10, επιλέξτε την επιλογή πολλαπλά αρχεία και επιλέξτε και τις δύο σαρώσεις. Κάντε κλικ στο έναρξη και στη συνέχεια κλείστε το παράθυρο διαλόγου. Ρυθμίστε την ορατότητα του νέφους σημείων αν χρειάζεται. Αν δεν έχει ήδη ανοιχτεί, ανοίξτε τον διαχειριστή αντικειμένων. Ενεργοποιήστε το κουμπί «Καθορισμός μεμονωμένων σημείων» και κάντε κλικ στο επίπεδο για να δείτε τα χαρακτηριστικά του. Ενεργοποιήστε το πλαίσιο επισήμανσης για να δείτε τα 4 γωνιακά σημεία του επίπεδου στην τρισδιάστατη προβολή. Βεβαιωθείτε ότι τα σημεία είναι στη σωστή σειρά, διαφορετικά το ορθοφωτογράφημα μπορεί να δημιουργηθεί αντεστραμμένο. Από την οπτική του θεατή, στην τρισδιάστατη προβολή, το P1 θα πρέπει να βρίσκεται στην επάνω αριστερή γωνία, το P2 στην κάτω αριστερή και το P3 στην κάτω δεξιά, πριν το επίπεδο μπορέσει να χρησιμοποιηθεί για τη δημιουργία ορθοφωτογραφήματος. Βλέπετε ότι σε αυτή την περίπτωση οι θέσεις των σημείων είναι σωστές. Ωστόσο, αν εμφανίζονται διαφορετικά, επιλέξτε το επίπεδο, κάντε κλικ στο κουμπί «Ιδιότητες», επιλέξτε στοίχηση επίπεδου, πατήστε έναρξη και επιβεβαιώστε με OK. Εναλλακτικά μπορείτε να προσαρμόσετε τη σειρά των σημείων χρησιμοποιώντας τα κουμπιά καθρέφτη και περιστροφής. Στοιχίστε το επίπεδο κάθετα πατώντας το κουμπί Verti. Παρατηρήστε πώς αλλάζουν οι γωνίες ω και K.
Ρυθμίστε τις διαστάσεις του επιπέδου ορίζοντας το πλάτος του σε 7 και το ύψος του σε 6,4 ώστε να διασφαλίσετε ότι ολόκληρος ο τοίχος περιλαμβάνεται στην προβολή. Ανοίξτε το παράθυρο διαλόγου ορθοφωτογράφησης. Όπως ίσως θυμάστε από το μάθημα 1, έχετε ήδη δημιουργήσει ορθοφωτογραφίες στο Looplascan χρησιμοποιώντας το Quick Orthophoto. Αυτό το παράθυρο διαλόγου χρησιμοποιεί παρόμοιες παραμέτρους, οι οποίες εξηγούνται αναλυτικά στο μάθημα 1, βήμα 5. Ωστόσο, αυτό το παράθυρο διαλόγου είναι πιο προηγμένο. Για παράδειγμα, μπορείτε να δημιουργήσετε μια ορθοφωτογραφία από μεγάλο αριθμό σαρώσεων, τις οποίες μπορείτε να επιλέξετε και να προσθέσετε στο παράθυρο διαλόγου με διάφορους τρόπους. Αν χρησιμοποιείτε συχνά ένα συγκεκριμένο σύνολο παραμέτρων, μπορείτε να το ονομάσετε και να το αποθηκεύσετε για μελλοντική χρήση. Ενεργοποιώντας το πλαίσιο ελέγχου άνοιγμα νέων αρχείων, ανοίγει η νεοδημιουργημένη ορθοφωτογραφία. Εκτός αν είναι ήδη ενεργό, ενεργοποιήστε το κουμπί καθορισμός ατομικών σημείων και κάντε κλικ στο επίπεδο στην τρισδιάστατη προβολή. Όταν κάνετε κλικ στο κουμπί μεταφορά από την τρισδιάστατη προβολή στο παράθυρο διαλόγου ορθοφωτογραφίας, τα σημεία γωνίας P1, P2 και P3 του επίπεδου θα μεταφερθούν αυτόματα στο παράθυρο διαλόγου ορθοφωτογραφίας. Κάνοντας κλικ στο κουμπί Orthobox, ο μπροστινός και ο πίσω χώρος καθώς και το επίπεδο προβολής θα εμφανιστούν στην τρισδιάστατη προβολή. Κάθε σημείο στον έφος σημείων που βρίσκεται εντός του Orthobox θα χρησιμοποιηθεί στον υπολογισμό της ορθοφωτογραφίας. Χρησιμοποιώντας τα σημεία λαβής, τα οποία μπορείτε να κάνετε κλικ και να σύρετε, μπορείτε να προσαρμόσετε την περιοχή προβολής. Επιπλέον, μπορείτε να τροποποιήσετε το μέγεθος του επιπέδου. Το βάθος των πράσινων και κόκκινων περιοχών μπορεί να εισαχθεί ως αριθμός στο παράθυρο διαλόγου, στο αντίστοιχο πεδίο. Το front space αντιστοιχεί στην πράσινη περιοχή και το backspace στην κόκκινη περιοχή. Εισάγεται 2,6 στο front space και 0,4 στο backspace. Πατήστε το κουμπί Orthobox για να δείτε τις ενημερωμένες διαστάσεις στην τρισδιάστατη προβολή. Επιλέξτε τα laser scans 6 και 7 χρησιμοποιώντας το κουμπί προσθήκη ενός ή περισσότερων αρχείων. Αλλάξτε τις παραμέτρους στο παράθυρο διαλόγου Order Photo ως εξής. Βεβαιωθείτε ότι το front είναι ενεργό. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να επιλέξετε αν θα χρησιμοποιηθεί το μπροστινό ή το πίσω σύνολο σημείων για τον υπολογισμό της σειράς. Φωτογραφία. Ορίστε τη μέγιστη απόσταση στα 5 χιλιοστά. Η μέγιστη απόσταση καθορίζει πόσο μακριά μπορούν να βρίσκονται τα σύνολα σημείων μεταξύ τους, ώστε να θεωρούνται ακόμα ως ένα ενιαίο σύνολο. Αν η απόσταση μεταξύ των συνόλων σημείων είναι μεγαλύτερη από αυτή την τιμή, θα χρησιμοποιηθεί το πλησιέστερο ή το πιο απομακρυσμένο σύνολο για την προβολή, ανάλογα με το αν το πλαίσιο front είναι ενεργό. Στον τύπο δειγματοληψίας επιλέξτε NN, που σημαίνει Nearest Neighbor, πλησιέστερος γείτονας. Ορίστε την ανάλυση στο 1 εκατοστό. Αν η ανάλυση οριστεί πολύ υψηλή, θα υπάρχουν κενά στην ορθοφωτογραφία. Ορίστε την ανάλυση Z στο 1 χιλιοστό. Αυτή η τιμή καθορίζει τη μικρότερη μονάδα για τις πληροφορίες βάθους στην ορθοφωτογραφία και θα πρέπει να προσεγγίζει την ακρίβεια του σαρωτή λέιζερ. Ενεργοποιήστε την προβολή άκρων για να δημιουργήσετε μια επιπλέον προβολή που τονίζει τα άκρα. Επιλέξτε το πλαίσιο Merge για να συνδυάσετε τα δεδομένα από όλες τις επιλεγμένες σαρώσεις σε μια ενιαία ορθοφωτογραφία. Επίσης, επιλέξτε το πλαίσιο Single για να δημιουργήσετε ξεχωριστές ορθοφωτογραφίες για κάθε σάρωση. Στο πεδίο ονόματος εισάγετε ορθοφωτογραφία. Ενεργοποιήστε την επιλογή Open New Files για να ανοίγουν αυτόματα οι ορθοφωτογραφίες μόλις δημιουργηθούν. Πατήστε έναρξη. Δημιουργούνται 3 ορθοφωτογραφίες.
μία συγχωνευμένη από τις δύο σαρώσεις και ξεχωριστές ορθοφωτογραφίες για κάθε σάρωση. Κλείστε την τρισδιάστατη προβολή και τοποθετήστε τις ορθοφωτογραφίες δίπλα-δίπλα πατώντας Style. Στη συγχωνευμένη ορθοφωτογραφία, ο στήλος έχει αποτυπωθεί πλήρως επειδή το πλαίσιο front ήταν ενεργό. Τώρα, δημιουργήστε μια ορθοφωτογραφία, όπου ο πίσω τοίχος εμφανίζεται ολόκληρος. Κλείστε και τις δύο ορθοφωτογραφίες που δημιουργήθηκαν από τις σαρώσεις 6 και 7. Επιστρέφοντας στο παράθυρο διαλόγου, αποεπιλέξτε τα πλαίσια front και single. Αλλάξτε το όνομα σε ορθοφωτογραφία V και πατήστε το κουμπί έναρξης. Η νέα ορθοφωτογραφία εμφανίζει ολόκληρο τον πίσω τοίχο. Αυτό γίνεται ακόμη πιο εμφανές στην προβολή Spotlight. Κάντε δεξί κλικ στην ορθοφωτογραφία και επιλέξτε Δημιουργία προβολή Spotlight από το μενού Contacts. Κλείστε την ορθοφωτογραφία Β και ορίστε την υπόλοιπη ορθοφωτογραφία σε προβολή εντάσεων. Μπορείτε να εξάγετε ορθοφωτογραφίες σε πολλά διαφορετικά μορφότυπα. Σε αυτό το παράδειγμα θα την εξάγουμε ως αρχείο TIFF. Για να το κάνετε αυτό, πατήστε το κουμπί αποθήκευση και αλλάξτε τη μορφή σε εικόνα TIFF. Χρησιμοποιήστε το διπλό ρυθμιστικό για να προσαρμόσετε τις τιμές έντασης σύμφωνα με τις ανάγκες σας. Οι επιλεγμένες τιμές θα συμπληρώσουν αυτόματα τα πεδία I, Min, Max στο παράθυρο διαλόγου εξαγωγής. Μπορείτε επίσης να επιλέξετε να εξάγετε συγκεκριμένες λειτουργίες προβολής, οι οποίες εξηγούνται αναλυτικά στο βήμα 5 του Tutorial 1. Πατήστε έναρξη για να εξάγετε το αρχείο. Μια νέα καταχώρηση θα εμφανιστεί στη γραμμή αρχείων. Σημειώστε ότι το μάτι στο όνομα του αρχείου υποδηλώνει εντάσεις. Οι ορθοφωτογραφίες μπορούν επίσης να σταλούν απευθείας σε διάφορα προγράμματα CAD. Κάντε κλικ στο κουμπί αποστολή ορθοφωτογραφία σε CAD και προσθέστε το άνοιγμα ορθοφωτογραφίας πατώντας προσθήκη ενεργού παραθύρου. Πριν συνεχίσετε, βεβαιωθείτε ότι το Looplascan είναι συνδεδεμένο με τη σωστή έκδοση του λογισμικού CAD, μεταβαίνοντας στις ρυθμίσεις και επιλέγοντας την έκδοση που χρησιμοποιείτε. Θα στείλουμε την προβολή εντάσεων μαζί με την προβολή ακμών, την οποία είχαμε επιλέξει προηγουμένως, για να δημιουργηθούν στο παράθυρο διαλόγου ορθοφωτογραφίας. Και οι δύο προβολές θα εισαχθούν με αληθινή κλίμακα σε ξεχωριστά επίπεδα στο λογισμικό CAD, τοποθετημένες σωστά. Αφιερώστε λίγο χρόνο για να ελέγξετε την προβολή ακμών. Τέλος, μπορείτε να στείλετε τόσο την ορθοφωτογραφία όσο και το επίπεδο προβολής στο τρισδιάστατο παράθυρο για περαιτέρω ανάλυση. Για να το κάνετε αυτό, κάντε δεξί κλικ στην ορθοφωτογραφία και επιλέξτε ορθοφωτογραφία σε τρισδιάστατο και επίπεδο σε τρισδιάστατο αντίστοιχα.